Γεια σας. Καταρχάς, πώς σας λένε? Μεζίλης Λευτέρης. Πόσο χρόνο ήσασταν κατά τη διάρκεια της κατοχής? Γεννήθηκα το 28. Άρχισε λοιπόν να λειτουργεί το 8 τάξη γυμνάσιο. Λοιπόν, το 1940 εγώ ήμουν τρίτη γυμνασίου. Μόλις είχαν αρχίσει τα μαθήματα, κάναμε 2 εβδομάδες και πήγαμε την Δευτέρα εκεί, 28 Οκτωβρίου. Περιμένουμε να χτυπήσει το κουδούνι, δεν χτυπούσε, τι γίνεται αυτό. Αμέσως αρχίζουμε ότι υπήρχε μια ανησυχία. Κατά τις 10 η ώρα τελικά μας κάλεσαν και μας έβγαλε έναν πατριωτικό λόγο, ο τότε διευθυντής του γυμνασίου, Χαρίλαος Παπαμάρκου. Λοιπόν και πήγαμε σπίτι. Και άρχισαν τα του πολέμου μετά. Ναι. Θυμάστε κάτι από τους Γερμανούς ή τους Ιταλούς? Προσωπικά να πω πώς ήταν η συμπεριφορά μας. Φύγαμε στα σπίτια μας και άρχισαν να βλέπουμε, γιατί ήταν ο κεντρικότερος δρόμος να ενώσει την Νότιο Ελλάδα με όλα από εδώ ήταν. Η Εθνική Οδός, μέσα από εδώ, και βλέπαμε τα αυτοκίνητα, τα τάξη που ανέβαιναν για τον πόλεμο. Θυμάστε οι Γερμανοί ή οι Ιταλοί να κάνουν κάποιες καταστροφές εδώ στην Ελασσόνα? Λοιπόν, οι Ιταλοί, κοιτάξτε τώρα, φιλικά μας δεχόμασταν και μας δέχονταν, δεν είχαμε καλές σχέσεις. Ούνα ράτσα, ούνα φάτσα που λένε οι Ιταλοί, είμαστε η ίδια φυλή, και φάτσα και ράτσα είμαστε το ίδιο. Λοιπόν, εδώ στην πλατεία ακριβώς που είναι το μεγάλο τώρα, το κενό καφενείο το μεγάλο μπροστά εκεί, πάντα υπήρχε η μουσική, κάθε βράδυ είχαν μουσική. Οι Ιταλοί φημίζονται τώρα για τις καντσονέτες που λέγαμε, τα τραγούδια κάθε βράδυ, και γινόταν αυτό. Και εμείς δίπλα, ας πούμε, παιδιά κάτω, χαμός, όλοι έρθαν. Δηλαδή σας δεχτήκαν φιλικά? Φιλικά, βεβαίως, φιλικά. Δεν έλειψαν για τα παρατράγουδα. Το Λιβάδι ήταν ένα χωριό που είχε ίσο πληθυσμό με την Ελασσόνα, 3.500 κατοίκους τότε, και πλούσιο χωριό. Ήταν όμως ο στόχος ενός Μπερτίνη Ιταλού, ο οποίος είχε μια ομάδα μαζέψει και το λίστευε κάθε εβδομάδα σχεδόν. Ανέβαινε πάνω. Είχε και 2-3 Έλληνες μέσα, Έλληνες τώρα, που κάνουν τους Έλληνες, μαύρες αυτής, όχι πολύ μαύρο, τέλος πάντων σκούρες, κάπου εκτός Ελασσόνας, κάπου ερχόταν και ανέβαιναν πάνω και λίστευαν. Συνήλθαν οι προύχοντες του χωριού, όλοι όσοι ηγούνταν κάποιες κίνησης και πάνω. Και πήραν απόφαση τι να κάνουν, να τους δολοφονήσουν ή δυνατόν, μέχρι εκεί έφτασαν. Στις σκέψεις, ξανασυσκέψαν, πήραν την απόφαση τελικά, γιατί λίγαν μερικοί να γίνει αυτό, να γίνει όμως κάτω, έξω από το χωριό. Τελικά επικράτησε άποψη ότι πρέπει να γίνει μέσα στο χωριό. Και αν έρθουν να τους πούμε, κύριε, να μας λύστευαν κάθε μέρα κλπ. Έγινε. Τι έγινε όμως? Κάποιοι τσαρτσανιώτες που ήταν εξόριστοι, φυλακισμένοι κιόλας, για φρονήματα, αυτοί, επειδή ήταν πολύ κοντά οι Τσαρτσάν και κινδύνευαν, έφυγαν από τις φυλακές μόλις τέλειωσε, και δεν έφυγαν όλοι, ορισμένοι παραδόθηκαν και στους Γερμανούς. Τέλος πάντων, αυτοί έφυγαν, ήρθαν στις Τσαρτσάν, αλλά επειδή είναι κοντά οι Τσαρτσάν, δεν μπορούσαν να μείνουν, θα τους έπιαναν πάλι. Έφυγαν και ήρθαν στο Λιβάδι πάνω. Σε αυτούς ανέθεσαν να εκτελέσουν, που είχαν και όπλα, γιατί με την υποχώρηση όλοι οι στρατιώτες φέραν και τα όπλα τους μαζί. Κάπου τα κρύψαν και αυτό, και υπήρχαν αρκετά όπλα σε όλη την Ελλάδα. Μόλις είπαν το αναλαμβάνετε αυτό, το αναλαμβάνουμε, και πραγματικά το αναλαμβάνουμε. Ήταν 7 οι Ιταλοί, 7 και αυτοί. Κάναμε μια πρόβα από προηγούμενοι αυτοί, πώς κλέβαν, που πηγαίναν κλπ. Τους είχαν πάρει από πίσω κατά αυτό και ενημερώθηκαν πώς πρέπει να δράσουν.
Ανέλαβε ο καθένας από έναν. Όμως κατά σύμπτωση μέσα σε αυτούς ήταν ένα πάρα πολύ καλό παιδί Ιταλός, ένας μουσικός που έπαιζε κάθε βράδυ και είπε να ανέβω να δω το λιβάδι, φίλε αυτός. Δεν είχε καμία, δεν ήξερε τι γινόταν ακριβώς. Όταν όμως έγινε αυτό και ο μόνος που έμεινε, που δεν τον πήραξε κανείς ήταν αυτός, κατεβαίνει και φτάνει και ξημερώνει στην Ελασσόνα. Πρώτη δουλειά ήταν να πάει στο διοικητή. Πάει στο διοικητή και λέει μην πειράξετε το χωριό. Έχουν δίκιο αυτό που κάναν, μην το πειράξετε κλπ. Και αυτό έσωσε και το χωριό. Δεν έγινε τίποτα. Πήγε τάγμα ολόκληρο, ύστερα από 2 μέρες. Εμείς φύγαμε βέβαια. Εγώ ήμουν 13 ετών τότε, μαζί με τους μεγάλους έφυγα και εγώ φυσικά έξω. Και πήγαν, μάζεψαν τον κόσμο, έκαψαν ένα σπίτι μόνο, παλιό σπίτι κιόλας έτσι, για να κάτι κάνανε και φύγανε. Αυτό, δεν πήραξαν τίποτα. Αυτά περί λιβαδίου. Μας έχουν πει πολλοί ότι ό,τι κάνουν οι Γερμανοί στην Ελλάδα και οι Ιταλοί το κάνουν για αντίπεινα. Δηλαδή υπήρχε όταν σκοτωνόταν ένας Γερμανός στρατιώτης ή γενικά από τον γερμανικό ή τον Ιταλικό στρατό, υπήρχαν αντίπεινα. Αυτό πιστεύετε ισχύει? Καλά, όταν τα βάζει με άλλον θα τα βάλει και αυτός μαζί σου. Αυτό συνέβη με τον Ντομένικο. Τι ήταν δηλαδή? Ήταν ένα αρκετοί Ιταλοί στοιχημένοι με αυτοκίνητα κατέβαιναν προς Λάρισα. Σε 2-3 χιλιόμετρα πιο κάτω τους είχαν ενέδρα είχε αναπτυχθεί. Να πω το εξής, στο λιβάδι δεν υπήρχε Αντάρτικο, δηλαδή επειδή αυτό που λέω τώρα έγινε 15 Νοεμβρίου του 1942, δεν είχε οργανωθεί ακόμα Αντάρτικο κλπ. Ήταν απόφαση του Λιβαδίου να κάνει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, εδώ όμως αυτό έγινε Μάρτιος του 1943 πλέον, έγινε το επεισόδιο στη ζωή και τώρα οι σχέσεις μας, κάτι άλλο, τι είπατε τώρα, θέλετε να δείτε πώς ήταν οι σχέσεις μας, σας είπα, ήταν φιλικές. Ήταν φιλικές. Λοιπόν, είχαν ας πούμε 8 η ώρα απαγορεύεται η κυκλοφορία, αλλά η ομάδα των νέων της εποχής είχαν κάποια φιλία κλπ. Πήγαιναν, γλεντούσαν και ό,τι ώρα ήθελαν γύρισαν. Δεν είχαν πρόβλημα. Λοιπόν, δεν τους πήρασε κανένας. Με τους Ιταλούς άλλαζαν με τους Γερμανούς, γιατί έγινε ισοδυτικολόγηση των Ιταλών και αυτό το αναφέρεται φαντάζομαι. Τα κράτη, η Ιταλία μας κήρυξε τον πόλεμο πρώτα, αλλά αφού δεν μπόρεσε να τα κάνει καλά, κατέβηκε η Γερμανία πλέον. Ήταν και οι δυο. Όμως κάποτε οι Ιταλοί δεν ήταν φασίστες που λέμε τώρα, ας πούμε, από καρδιάς. Αυτοί ήταν καταπιεσμένοι μάλλον από το σύστημα. Και δεν τον ήθελαν τον πόλεμο με τίποτα. Γι' αυτό και συνθηκολόγησαν με τους συμμάχους μας και μείναν μόνο οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί βέβαια ήταν αυτό, είχαν δώσει διαταγή 8 η ώρα, stop. Ας πάρε αυτό που είναι και λίγο και έτσι σε καλαμπούρι. Μια παρέα από αυτούς που επί Ιταλών δεν λογάρεσε τίποτα, έκανε το ίδιο και εδώ. Οπότε τους βάλαν τα όπλα. Σταματήσαν. Μόλις είδαν το ακορντεόν που είχε ένας στην πλάτη, λένε να τεράστιος είναι αυτό. Και άρχισαν να τους κοιτάζουν τις ταυτότητες. Θέλω να το αναφέρω αυτό. Δηλαδή. Αναφέρω τις ταυτότητες, 1, 2 κλπ. Ήταν ένας πανύψηλος, Κατσίκης ονόματι, ο οποίος μόλις άνοιξε το Δευτέρι εκεί, να βρει, να βγάλει την ταυτότητα να δώσει να τους δείξει, δίπλα είχε μια φωτογραφία. Η φωτογραφία αυτή είχε αυτόν τον ίδιο, ήταν της Ολιάς Θανάκτορα και το 1938 που ήταν αυτός εκεί και φύλαγε, επισκέφθηκε την Ελλάδα ο Γκέρινγκ, το δεύτερο όνομα του Χίτλερ, και λέει βγάλτε μου μια φωτογραφία με αυτόν.
Και μόλις είδε ο Γερμανός τον Γκέρινγκ φωτογραφία, εσύ με τον Γκέρινγκ, α, λέει, εγώ είμαι έτσι και έτσι, τους είπε. Τους πήρε το αυτοέντες και αυτόν μόνο και του λέει, έλα αύριο στο διοικητή. Πάει στο διοικητή και κάθεται ο διοικητής, προσοχή, γιατί έχει τον Γκέρινγκ. Εξήγησε. Ο Κέρινγκ. Κέρινγκ. Ήταν το δεύτερο όνομα του Το Χίτλερ. δεύτερο όνομα, ναι, της Γερμανίας. Μετά το Χίτλερ ήταν αυτός. Ναι. Όχι, Δεν ήταν το ίδιο το πρόσωπο, δεύτερο ήταν πρόσωπο. δεύτερο πρόσωπο. Ναι, ναι. Λοιπόν, αυτό τώρα το αναφέρω σαν αυτό. Να πω και κάτι άλλο. Ένας φίλος μου, πολύ φίλος μου, Αυγουστής ο Γιώργος, ήταν διερμηνέας των Γερμανών. Δηλαδή από κάτι αυτά που κάναν τώρα, περνούσαν η Γερμανία πάνω κάτω, αυτοί κυνηγούσαν να αγοράσουν λίγο βενζίνη, λίγο αυτό. Λοιπόν, και είχε μάθει κάποια γερμανικά. Και τον πήραν, τον είχαν μόνιμο αυτό. Κάποτε χρειάστηκε να συλλάβουν έναν κομμουνιστή. Και λέει ο διοικητής, έλα εδώ πάρε τον στρατιώτη και πάτε να του δείξεις το σπίτι του Σακελαρίου, του Φώτη του Σακελαρίου. Πω φουκαράς, τι να κάνει τώρα για το συντέρημα. Λέει, ναι, θα πάμε, λέει. Κατά καλή του σύμπτωση του Σακελαρίου όταν έφτασαν, που είναι η Μητρόπολης, δίπλα ακριβώς ήταν το σπίτι το δικό του. Κατά σύμπτωση να είναι έξω, στο Σακελαρίου. Α, εντάξει, λέει. Πάει στον ίδιο, του λέει, σας παρακαλώ το σπίτι του Σακελαρίου ποιο είναι, αυτό, λέει. Μόλις μπαίνει μέσα ο Ιταλός, το έσκασε αυτός και γλίτωσε τελικά, δεν το συνέλαβαν. Ένα περιστατικό κι αυτό, ας πούμε. Του πρώτου Λυκείου Λασσόνα, σας ευχαριστούμε πολύ για αυτά που μας διηγηθήκατε.